Τι είσοδος. Όνεμά μου, καταστράφηκε. Κοιτάξτε με. Δεν πίστευα να έχεις καθόλου κραγιόν για να το δανειστώ. Όχι πάνω μου, βασιλιά μου. Δεν πειράζει. Δεν έχω χρόνο. Γιατί προσπαθώ να βρω το βροντερό βιβλίο του Τσέσαρ. Γιατί, ποια είσαι. Με αποκαλούν. Φαντάζομαι πως οι γονείς σου Μπορείς να μας πεις παρακαλώ πού θα βρούμε το φωτερό βιβλίο. πρέπει πρώτα να βρείτε το φύσικα του πρώτου βιβλίου. Όπως σας προειδοποιώ. Εσύ είσαι. Το φαντάζομαι. Θα να πιάσεις σε πρώτο. Τι συνέβη. Τι μόλις. Μέρλι, είναι το ξόρτι για να ξαναγίνω εγώ. Πονάει, έτσι. Ίσως μπορεί να σκοτήσεις αυτό μεγαλειότατε. Ιδέα. Κακόγειο. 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 Σκέφτηκα ότι θα μπορούσες απλώς να το κρατάς ανοιχτό μεγαλειότατε. Για να δούμε. Στείλ. Πάλι εσύ. Λυπάμαι, βασιλιά μου, αλλά δεν είχα την ευκαιρία να μας όχι πριν κλείσει το βιβλίο. Θα το πάρουμε στο κάμελο και θα το ανοίξουμε εκεί. Να με ρωτήσετε τον πάρετε το βιβλίο από αυτή την κοιλάδα. Σκοτεινές δυνάμεις προσμάχονται σε όλη τη διαδρομή. Το ποτάμι της δυσαρέσκειας, ο μεταλλαγμένος του η άκρη που είναι του Στρούσμπεργκ. Το βιβλίο δεν πρέπει να φύγει από την κοιλάδα.